Τι κάνετε στο σημερινό μάθημα, κυρία Ελένη, με τα μικρούλια μας? Σήμερα μάθαμε τους αριθμούς. Μάθαμε να μετράμε from 1 to 10. Ήρθανε λοιπόν τα παιδάκια μας. Στην αρχή, όπως κάνουμε σε κάθε μάθημα, είδαμε κάποιο σχετικό βιντεάκι για να μάθουμε να μετράμε. Και έπειτα το μάθημά μας περιείχε πάρα πολύ παιχνίδι σήμερα. Ξεκινήσαμε πρώτα με το Build a Tower. Είχαμε 5 ρολάκια που έπρεπε να τα βάλουμε το ένα πάνω στο άλλο μετρώντας 1, 2, 3, 4, 5. Συνεχίσαμε με έναν αγώνα τρεξίματος. Κάναμε ένα όμορφο τρενάκι και κάθε παιδάκι για να προχωρήσει έπρεπε να μετρήσει συνεχόμενα. Στο τέλος, εννοείται, πήραμε όλοι αυτό το κουλιτάκι. Επόμενο παιχνίδι για σήμερα είναι τα ποτηράκια μας στη σειρά. Έπρεπε κάθε παιδάκι να πάρει μία πιάστρα και ανάλογα με τον αριθμό που άκουγε να βάλει τα πομ-πομ τα αντίστοιχα στο σωστό ποτηράκι. Άλλο ένα παιχνίδι που ενθουσίασε τα παιδάκια είναι το χρωματιστό ρύζι. Είχαμε όλους τους αριθμούς μας στη σειρά και έπρεπε με βάση τον αριθμό που ακούγανε να σχηματίσουν στο χρωματιστό ρύζι τον αριθμό που τους έλεγα. Γιατί στην επικοινωνία δεν μαθαίνουμε αγγλικά.